Ποιο θεωρείς ότι είναι το ανταγωνιστικό σου πλεονέκτημα? Για να έχεις ανταγωνιστικό πλεονέκτημα πρέπει να έχεις ανταγωνισμό. Εγώ δεν θεωρώ πως έχω ανταγωνισμό. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που έχουν την ίδια ή παρόμοια εργασιακή ηθική με αυτή που έχω εγώ. Δηλαδή είναι ξεκάθαροι, γρήγοροι, σχετικά φθηνοί, δεν πάνε να εκμεταλλευτούν. Θέλουν η κατάσταση να είναι win-win με τον πελάτη τους και με τον κάθε συνεργάτη, όχι μόνο με τον πελάτη. Όπου τους θεωρώ φίλους και έχω και προσωπικές σχέσεις με τους περισσότερους, θα βγούμε ακόμα και έξω. Υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι δεν συμμερίζονται όλους αυτούς τους κανόνες για μένα. Για μένα είναι απαράβατοι κανόνες στο να αντιμετωπίζεις ηθικά τον πελάτη σου και να έχεις το καλύτερο αποτέλεσμα για αυτόν. Όπου δεν τους θεωρώ ανταγωνισμό, δεν προσφέρουμε την ίδια υπηρεσία. Μπορεί το τελικό προϊόν να έχει το ίδιο όνομα, αλλά δεν είναι η ίδια υπηρεσία. Όπως δεν είναι ίδιο ένα Fiat Punto με μια Ferrari.